Ολομέτωπη επίθεση στην κυβέρνηση για την υπερφορολόγηση των πολιτών εξαπέλυσε από το Βόλο που βρέθηκε χθες ο τομεάρχης άμυνας και βουλευτής Α Αθηνών της Νέας Δημοκρατίας Βασίλης Κικίλιας, ενώ επεσήμανε πως το κόμμα του θέλει να μειώσει τη φορολογία σε όλους τους φορολογικούς δείκτες. Αναφερόμενος στις επενδύσεις, δήλωσε πως η παράταξη στην οποία ανήκει είναι ανοιχτή σε όλες τις επενδύσεις, ενώ επεσήμανε πως πρέπει να πληρώνονται προϋποθέσεις. Πρόσθεσε ακόμη ότι στόχος της Νέας Δημοκρατίας είναι οι παραγωγικές επενδύσεις και οι ποιοτικές θέσεις εργασίας. Εμείς μιλάμε για πάση θυσία μείωση της φορολογίας σε όλους τους φορολογικούς δείκτες. Έμφυα, το 29% σε επιχείρηση τη φορολογία στο 20%, το μίνιμουμ εισόδημα, την έμεση φορολογία που έχει τσακίσει αυτούς που δεν έχουν κυρίως, το ΦΠΑ που θα γίνει προσπάθεια και αυτό να μειωθεί όπως είχε μειωθεί πάλι επί Νέας Δημοκρατίας από το 23% στο 13%. Είναι κύρια στόχευσή μας η πάση θυσία μείωση της φορολογίας, που θα έρθει δίπλα μαζί με τις επενδύσεις. Μικρές επενδύσεις, μεσαίες επενδύσεις, μεγάλες επενδύσεις, εγχώριες επενδύσεις, εξωχώριες επενδύσεις προς το βαρός παντού, στην Ήπεθρο, στην πρωτογενή παραγωγή, στα αστικά κέντρα, στον τουρισμό, στις υποδομές, στην ενέργεια, παντού. Ο κύριος Κικίλιας σε συνέντευξη που παραχώρησε χθες το απόγευμα μίλησε για το μεταναστευτικό και το προσφυγικό, σημειώνοντας πως η Νέα Δημοκρατία μιλάει για νέο πατριωτισμό και φύλαξη των συνόρων. Σημείωσε επίσης πως στις πόλεις επικρατεί χάος με την εγκληματικότητα. Εντός των γειτονιών μας, γιατί η εξωτερική ασφάλεια με την εσωτερική ασφάλεια σχεδόν τέμνονται, επικρατεί το χάος στις πόλεις και στην περιφέρεια. Οι υπουργοί της κυβέρνησης Ζανέλ εφτασώς λένε στην ελληνική κοινωνία ότι αν μπουκάρουν οι κλέφτες μέσα στο σπίτι σας, κάνετε ότι κοιμάστε. Η εγκληματικότητα λιμένει τις γειτονιές μας. Είναι αδιανόητο σε μια χώρα που θέλουμε να λέμε ότι η δημοκρατία είναι το παν και την υπερασπιζόμαστε, που σημαίνει ελευθερία, οι πολίτες μας να ζουν υπό το κράτος του φόβου. Να μην μπορεί μια γιαγιά να πάρει το παιδάκι της, να πάει το βράδυ μια βόλτα ή να τον πάει στο βρεφονιπιακό σταθμό ή σε μια παιδική χαρά, ή ένας παππούς να μπορεί να πάει στο ATM να πάρει τη σύνταξή του. Είναι διάχυτη πλέον η εντύπωση ότι οι Έλληνες εναποθέτουν τις ελπίδες τους στη Νέα Δημοκρατία. Είναι ο τελευταίος σταθμός πριν τη μεγάλη εκλογική αναμέτρηση, η οποία θα οδηγήσει στην αλλαγή σελίδας και στην αλλαγή πορείας της χώρας μας, την οποία αλλαγή πορείας τόσο μεγάλη ανάγκη έχουν οι Ελληνίδες και οι Έλληνες. Ο κύριος Κικίλιας ήταν ιδιαίτερα αιχμηρός στα θέματα εξωτερικής πολιτικής. Όπως είπε, στην εξωτερική πολιτική πηγαίνουμε από πολιτική καρπαζιά σε πολιτική καρπαζιά. Στα εθνικά θέματα. Τα θέματα που εμείς θεωρούμε ότι είναι πατριωτικά. Έχουν να κάνουν, επαναλαμβάνω, με την ιστορία μας. Με την ορθόδοξη ελληνική θρησκεία. Έχουν να κάνουν με τη Μακεδονία μας. Έχουν να κάνουν με τον τρόπο με τον οποίο γίνεται η εξωτερική πολιτική. Στην οποία πηγαίνουμε από καρπαζιά σε καρπαζιά. Από πολιτική καρπαζιά σε πολιτική καρπαζιά. Αποτυχημένη επίσκεψη του Ερντογάν στην Ελλάδα. Ανοίγει τεράστιο θέμα με την Αλβανία. Κάποτε μας κούνεγε το δάχτυλο ο κ. Κοτζιάς και μας κοροϊδεύε που λέγαμε και του κάναμε ερωτήσεις για τα δαπόντια νησιά και την αποκλειστική οικονομική ζώνη. Τώρα δεν προλαβαίνουμε να μαζεύουμε το οράμα και τους συμπατριώτες τους αυτά τα οποία κάνουν στις προκλήσεις τους. Δολοφονία ενός νέου Έλληνα εκεί. Η φαρπαγή των σπιτιών των Ελλήνων ομογενών εκεί. Δράμα στη σχέση μας με την Αλβανία. Δεν έχουμε Υπουργό Εξωτερικών. Αποφάσισε ο κ. Τσίπρας να κρατήσει το Υπουργείο ακέφαλο του Υπουργείου. Θα διεκτραγωδήσει ο Βασίλης για τις 1417 ημέρες διακυβέρνησης της χώρας από αυτό το παράδοξο κυβερνητικό δίδυμο του ΣΥΡΙΖΑ και των ανεξαρτήτων Ελλήνων. Θα σας εξηγήσει γιατί το 2019, που είναι εκλογική χρονιά, πρέπει να ψηφίσουμε τη Νέα Δημοκρατία, να στηρίξουμε την παράταξη, να δώσουμε τη μεγαλύτερη δυνατή δύναμη στον Κυριάκο Μητσοτάκη για να σωθεί αυτή η χώρα. Για τα ευρήματα των δημοσκοπήσεων που φέρουν τη Νέα Δημοκρατία με σαφές προβάδισμα έναντι του ΣΥΡΙΖΑ, ο τομεάρχης άμυνας της Νέας Δημοκρατίας ανέφερε ότι υπάρχει και η σιωπηρή μερίδα των πολιτών που δεν έχει εκφραστεί και ότι το αποτέλεσμα της κάλπης θα εκπλήξει. Σε όλες τις δημοσκοπήσεις η Νέα Δημοκρατία είναι μπροστά. Αυτό διαμορφώνει μία πραγματικότητα. Δεν μας φτάνει αυτό. Εμείς θέλουμε να αγωνιζόμαστε και να παλεύουμε μέχρι την τελευταία στιγμή. Την τελευταία στιγμή λοιπόν που θα κλείσει και η τελευταία κάλπη και θα ψήφισε ο τελευταίος πολίτης, εκεί θα κάνουμε τους λογαριασμούς μας, θα δούμε τι έχει γίνει και όπως έχουμε πει επανειλημμένως, ακόμα και αν η Νέα Δημοκρατία έχει αυτοδυναμία, θα επιδιώξει να μιλήσει και να βρει σημεία τομής, σημεία κοινά σε βασικά θέματα και με άλλα κόμματα του δημοκρατικού τόξου,